Είπαμε πολλές φορές για το καρκίνωμα της κομματοκρατίας, καρκίνωμα του πολιτεύματος, καρκίνωμα του κράτους, καρκίνωμα του πολιτικού μας συστήματος, το οποίο καρκίνωμα παράγεται και αναπαράγεται και μάλιστα έχει και τα τσικό του, έχει και τα κατηχητικά του παιδιόθεν από τα μαθητάκια με τις κομματικές οργανώσεις στα σχολεία. Δεν ξέρουμε αν πάνε και στα νηπιαγωγεία, στα δημοτικά ενδεχομένως, στα γυμνάσια και μετά βεβαίως στα πανεπιστήμια. Η κομματοκρατία με τις κομματικές φοιτητικές παρατάξεις είναι κέντρα κατάταξης νεοσυλλέχτων της κομματοκρατίας και κέντρα εκπαίδευσης νεοσυλλέχτων της κομματοκρατίας. Και η κομματοκρατία στον χώρο των φοιτητών καλά κρατεί. Μαθαίνουμε για παρατράγουδα στην διαδικασία των εκλογών που έχουν στην Εθνική Φοιτητική Ένωση Κυπρίων στην Αγγλία, στο Λονδίνο, στο Ηνωμένο Βασίλειο. Και είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή η κυρία Σεμέλη Χριστοφορίδου. Είναι του μετώπου Κυπρίων Φοιτητών Ηνωμένου Βασιλείου, το οποίο μέτωπο, στραμμένο προς τον βορρά όπως λέει στην εναρκτήρια του ιδρυτική πράξη, προς τον κατεχόμενο βορρά για την απελευθέρωσή του. Το μέτωπο Κυπρίων Φοιτητών λοιπόν έχει βρεθεί μέσα στον αχταρμά των κομματικών φοιτητικών παρατάξεων. Να ακούσουμε. Καλή σας μέρα κυρία Χριστοφορίδου. Καλημέρα κύριε Μαύρο, ευχαριστούμε. Και πώς αντέχετε τις κομματικές φοιτητικές παρατάξεις κυρία Χριστοφορίδου? Αντέχουμε διότι αντλούμε δύναμη από το χρέος μας προς την πατρίδα μας. Πείτε μας για τα παρατράγουδα. Ναι, βεβαίως. Κατά την τελευταία συνεδρία του Συλλόγου της ΕΦΕΚ, λοιπόν, η οποία διεξήχθη την περασμένη Παρασκευή 1 Μαρτίου στο Λονδίνο, άπαντες οι παρόντες γίναμε μάρτυρες της υπονόμευσης των φετινών φοιτητικών εκλογών από τις θυγατρικές παρατάξεις του Δημοκρατικού Συναγερμού και του ΔΙΚΟ, Πρωτοπορία και Αναγέννηση. Οι συγκεκριμένες παρατάξεις υπερψήφισαν την αναβολή των εκλογών τη στιγμή που έπειτα από ομόφωνη απόφαση όλων των παρατάξεων που συμμετέχουν στο Σύλλογο, η ημερομηνία διεξαγωγής τους είχε οριστεί η 9η Μαρτίου 2013. Και γιατί το έκαναν αυτό, όχι το πρόσχημα, αλλά η ουσία, γιατί κατά την δική σας αντίληψη αποφάσισαν να κάνουν κάτι τέτοιο? Δεν τους έδωσε αυτοπεποίθηση η νίκη του κυρίου Αναστασιάδη και του κυρίου Καρογιάν στην Λευκοσία? Κύριε Μαύρο, για μας ειλικρινά η λόγη της αγκύρωσης των φοιτητικών εκλογών είναι κάτι περισσότερο από πασιφανής. Θεωρούμε πως αντιλαμβανόμενες την απίστευτη δυναμική που ανέπτυξε το μέτωπο τη φετινή χρονιά, η Πρωτοπορία και η Αναγέννηση έσπευσαν να κάνουν τα δύνατα δυνατά για να εμποδίσουν τη διεξαγωγή φοιτητικών εκλογών, όπως άλλωστε έπραξαν και το 2008. Και ο στόχος των δόλιων χειρισμών τους ήταν να πλήξουν τον αντιμοσπονδιακό χώρο και τους αυτονομημένους φοιτητές. Αυτό είναι που τους Αλλά ανησυχεί. ως κίνημα απαλλαγμένο από οποιαδήποτε κομματικά βαρύδια που στεγανοποιούν τις ιδέες, εγκυτιώνουν το αίσθημα και πολτοποιούν το ήθος, αρνούμαστε να συνενέσουμε στον εμπεγμό των φοιτητών στο Ηνωμένο Βασίλειο. Αλλά θα ήθελα να σας εξηγήσω τι ακριβώς έχει γίνει για να αντιληφθούν... Παρακαλώ, πείτε μας το εντάχει. Λοιπόν, η ημερομηνία την οποία προανέφερα, η 9η Μαρτίου, αποτελούσε τη μοναδική επιλογή διεξαγωγής των φοιτητών, ένεκα της διεξαγωγής των προεδρικών εκλογών 2 γύρων και του γεγονότος ότι τα πανεπιστήμια στη Βρετανία αρχίζουν να κλείνουν για τις διακοπές του Πάσχα από το μεθεπόμενο Σαββατοκυριακό, δηλαδή 16 Μαρτίου. Αντιλαμβάνεστε συνεπώς πως δεν πρόκειται για αναβολή των φοιτητικών εκλογών και πως Πρωτοπορία και Αναγέννηση έχουν ουσιαστικά υπερψηφίσει την de facto αγκύρωσή τους. Επικαλέστηκαν την ανικανότητα της ΠΟΦΕΝ να αποδεσμεύσει χρήματα για τις εκλογές και πως η ΕΦΕΚ είναι η τελευταία σε προτεραιότητα φοιτητική ένωση ένεκα περσινού δανεισμού της από την ΠΟΦΕΝ. Τραγική ηρωνία όμως αποτελεί το γεγονός πως η ΕΦΕΚ αποτελεί τη μεγαλύτερη φοιτητική ένωση Κυπρίων, η ΕΦΕΚ Ηνωμένου Βασιλείου. Άλλη τραγική ηρωνία αποτελεί το γεγονός ότι δεν νοείται πρωτοβάθμιο όργανο όπως την ΕΦΕΚ να βασίζεται πάνω σε δευτεροβάθμιο όργανο όπως την ΠΟΦΕΝ για διεξαγωγή των εκλογών. Δεν μπορούμε να κατανοήσουμε τον λόγο που η ΕΦΕΚ δεν μπορεί να εξασφαλίσει απευθείας χορηγία από το κράτος. Και να σημειώσω εδώ πως ως μέτωπο Κυπριοφοιτών Ηνωμένου Βασιλείου δεν αναγνωρίζουμε την ΠΟΦΕΝ,
Διότι αποδεδειγμένα αποτελεί όργανο των κομμάτων για τη χειραγώγηση του φοιτητόκοσμου και αποτελείται από επαγγελματίες πολιτικούς που έχουν ως στόχο μόνο την αναρρίχηση στις κομματικές πυραμίδες. Ναι. Πέραν αυτού όμως, όταν τελειώσουν τις σπουδές τους να βρουν θέσεις τους στην εδώ ιεραρχία της κομματοκρατίας. Βέβαια, ναι. Πέραν αυτού όμως, το καταστατικό της ΠΟΘΕΝ το ίδιο αρνείται τη συμμετοχή στην Ομοσπονδία παρατάξεων που δεν ασπάζονται την Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία και αντιλαμβάνεστε πως με πλήρη υπευθυνότητα είναι τιμή για μας να μην συμμετέχουμε σε τέτοιες καταστάσεις. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε μετά πολύ. Να σας πω επίσης πάρα πολλά άλλα θέματα. Λοιπόν, μετά την αναβολή των εκλογών, ως μέτωπο προτείναμε εναλλακτικές λύσεις που θα διασφάλιζαν τη διεξαγωγή τους μαζί με την προοδευτική. Η αναγέννηση και η πρωτοπορία της αρνήθηκαν με συνοπτικές διαδικασίες και όταν προτείναμε σε μια ίστατη προσπάθεια την εξασφάλιση της αίθουσας της υπάτης αρμοστίας δωρεάν, εκεί έπεσαν οι μάσχες κανονικά, διότι κατά τη διάρκεια της συζήτησης επί του θέματος, ο πρόεδρος της ΠΟΘΕΝ, και διότι δεν φοβόμαστε να λέμε ονόματα, ο κύριος Ιωάννης Γεωργόπουλος, απέστειλε μήνυμα SMS στο κινητό του πρώην Προέδρου της Αναγέννησης Κωνσταντίνου Γιάνγκου, παρακινώντας τον να έρθει σε επικοινωνία με τον κύριο Μιχάλη Έλληνα, για όσους δεν το γνωρίζουν, είναι ο πρόεδρος του Δίκο στην Αγγλία, και του ζήτησε να πει στον πρέσβη να μην δεχθεί τη διεξαγωγή των εκλογών στην υπάτεια αρμοστία. Καταπληκτικά. Ο Μιχάλης ο Έλληνας είναι και φίλος μας, είναι εκδότης της εφημερίδας Ελευθερία του Λονδίνου. Ναι, αλλά αυτό δεν αναιρεί το γεγονός. Φίλοι και το κόμμα. Φίλοι και το κόμμα. Ναι. Δεν αναιρεί το γεγονός ότι χρησιμοποίησαν το όνομά του για να τον εμπλέξουν στην εξουσία. Είναι τώρα, είναι στην κυβέρνηση. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Χριστοφορίδου. Να είστε καλά. Και χαιρετίσματα σε όλα τα παιδιά του μετώπου Κυπρίων φοιτητών. Γίνεται να σας πω κάτι τελευταίο. Να μου το πείτε. Λοιπόν, εμείς είχαμε γύρει θέμα διαγραφής των στελεχών της αναγέννησης, τα οποία μετέχουν στο Σύλλογο, διότι αυτός ο χειρισμός είναι αντίθετος στις αρχές του Συλλόγου. Η πρωτοπορία κάλυψε το γεγονός αυτό, δεν δέχτηκαν το θέμα διαγραφής που θέσαμε και αντιλαμβάνεστε πως οι φοιτητικές εκλογές στο Ηνωμένο Βασίλειο έχουν ακυρωθεί και όλοι αυτοί οι κύριοι θα συνεχίσουν να κρατούν τις θέσεις τους στην ΕΦΕΚ χωρίς την εντολή των φοιτητών, παράνομα και αντιδημοκρατικά. Οι σφραγίδες να είναι το παν. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, κύριε Μαύρο. Καλή σας μέρα.